Πάμε στον Κώστα Γιαλιτάκη. Σε πολύ λίγο θα έχουμε την πρώτη κίνηση από πλευράς των φιλοξενούμενων, καθώς ήδη ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο ο Μανώλης Φουκαράκης. Νέα νεύρα, με συγχωρείς Κώστα, γιατί ο Μπανούσης εξακολουθεί να αλλάζει κουβέντες εκεί με τους ανθρώπους του Εργοτέλη, παρόντος του Αγγελάκη. Ο Κούτρης τώρα θα σηκωθεί για να βγει με το φορείο. Έπεσαν οι τραυματιοφορείς. Αυτό δεν είναι ωραία εικόνα. Δεν είναι ωραία εικόνα αυτό σίγουρα. Αυτό δεν είναι ωραία εικόνα αυτό.